στο μαγαζί με ρούχα. Καλησπέρα σας. Τι θα θέλατε? Καλησπέρα σας. Θα ήθελα ένα καλοκαιρινό φόρεμα. Ωραία. Θέλετε ένα συγκεκριμένο σχέδιο ή χρώμα? Όχι, δεν έχω πρόβλημα. Θέλω μόνο να είναι αμάνικο. Μήπως μπορείτε να με βοηθήσετε? Φυσικά. Θέλετε ένα κοντό ή μακρύ φόρεμα? Προτιμώ ένα μακρύ. Θέλετε απλό, πουά, φλωράλ, ριγέ ή με σχέδιο? Προτιμώ ένα απλό. Δεν μου αρέσουν πολύ τα σχέδια. Κατάλαβα. Ας δούμε λοιπόν τι έχουμε. Τι νούμερο φοράτε? Φοράω συνήθως medium. Εντάξει. Μισό λεπτό. Θα κοιτάξω για αυτό το μέγεθος. Εδώ έχουμε μερικά φορέματα. Τι λέτε? Μου αρέσει πολύ αυτό το μπλε φόρεμα και εκείνο το κόκκινο. Αλλά νομίζω ότι το κόκκινο είναι στενό. Το μπλε είναι πιο ωραίο. Μήπως είναι λίγο κοντό? Έχουμε και μπλε μακρύ φόρεμα. Τέλεια. Μπορώ να δοκιμάσω το μακρύ φόρεμα σε medium? Ναι, μια στιγμή. Δυστυχώς δεν υπάρχει σε μπλε. Μήπως θέλετε ένα άλλο χρώμα? Όχι. Ευχαριστώ. Θα το σκεφτώ και θα έρθω ξανά αύριο. Καταλαβαίνω. Χρειάζεστε άλλη βοήθεια? Όχι. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας. Στο καλό. Now it's time for practice. Can you spot what's different from the original conversation? Listen carefully, stay sharp, and become a Greek listening detective. Καλησπέρα σας. Θα ήθελα ένα καλοκαιρινό φόρεμα. Καλησπέρα σας. Θα ήθελα ένα καλοκαιρινό φόρεμα. Όχι, δεν έχω πρόβλημα. Θέλω μόνο να είναι αμάνικο. Μήπως μπορείτε να με βοηθήσετε? Όχι, δεν έχω πρόβλημα. Θέλω μόνο να είναι αμάνικο. Μήπως μπορείτε να με βοηθήσετε? Προτιμώ ένα απλό. Δεν μου αρέσουν πολύ τα σχέδια. Προτιμώ ένα απλό. Δεν μου αρέσουν πολύ τα σχέδια. Κατάλαβα. Ας δούμε λοιπόν τι έχουμε. Τι νούμερο φοράτε? Κατάλαβα. Ας δούμε λοιπόν τι έχουμε. Τι νούμερο φοράτε? Μου αρέσει πολύ αυτό το μπλε φόρεμα και εκείνο το κόκκινο. Αλλά νομίζω ότι το κόκκινο είναι στενό. Το μπλε είναι πιο ωραίο. Μήπως είναι λίγο κοντό? Μου αρέσει πολύ αυτό το μπλε φόρεμα και εκείνο το κόκκινο. Αλλά νομίζω ότι το κόκκινο είναι στενό. Το μπλε είναι πιο ωραίο. Μήπως είναι λίγο κοντό? You survived Greek shopping talk. Now you're ready for the real store. Keep leveling up your Greek. Enjoy the journey, and we'll see you in the next lesson. Quality Greek.